συναντήσουμε εδώ. Πάμε εδώ αριστερά. Έχουμε μέρος. Οπότε έχουμε δύο σημεία αναφοράς εδώ. Έχουμε και τη σκάλα στα αριστερά, έχουμε και το φορτηγό στα δεξιά. Έχουμε και γραμμή, δηλαδή ένα πανεύκολο παρκάρισμα. Μόλις και οι δύο οι ρόδες μου πίσω έχουν περάσει τη γραμμή στο έδαφος, αρχίζω την όπιστη. Και συνεχίζω να στρίβω μέχρι που να δω τη σκάλα στα δεξιά, γιατί είναι το μοναδικό εμπόδιο που έχω αυτή τη στιγμή. Τώρα τη βλέπω και πηγαίνω ίσια μέχρι που η ρόδα μου να έρθει στην κόκκινη γραμμή, και τώρα ακολουθάω απλά τη γραμμή με απαλές κινήσεις, γιατί η ουρά από το αυτοκίνητο χρειάζεται χρόνο να γυρίσει, για τον απλό λόγο ότι διαγράφει πιο μεγάλη τροχιά. Εδώ έχουμε τον καθρέφτη του, εδώ, κάπου εδώ. Λογικά είναι σωστά, γιατί τα αυτοκίνητά μας έχουν το ίδιο μήκος, οι πόρτες μας πίσω έχουν το ίδιο μήκος, οπότε λογικά έχω σταματήσει σωστά για να δούμε που θα πέσει η πόρτα. Χρειάζομαι να κάνω μερικά εκατοστά ακόμα. Δεν βλάπτει να κάνουμε κάνα 2-3 προσπάθειες. Καλύτερα να κάνεις 2-3 προσπάθειες μέχρι που να το πετύχεις, παρά να το κάνεις γρήγορα και να χτυπήσεις την πόρτα πάνω στη ράμπα. Έτσι δεν είναι? Οπότε πάμε να φορτώσουμε τη μία και μοναδική παλέτα που έχουμε εδώ και είμαστε έτοιμοι. Για πάμε να δούμε εδώ τι θα μας βάλουν να κάνουμε. Πού θα πάμε? Μέτος Στουρσέρκ. Μέτος. Εκεί έχουμε την πινακίδα. Φαίνεται, εδώ. Οπότε φαίνεται να είναι κανονική ράμπα. Οκ. Τι κάνουμε οπότε? Έχουμε αυτοκίνητα παρκαρισμένα παράλληλα με τη ράμπα που θέλουμε να πάμε. Φυσικά και βεβαίως θέλω να είμαι όσο πιο κοντά γίνεται στην πόρτα. Οπότε το ίδιο παραμύθι. Με το που ο άξονας της κίνησης είναι στην ίδια ευθεία με το αυτοκίνητο που είναι παρκαρισμένο, αρχίζω και στρίβω. Εδώ από απέναντι τα παρκαρισμένα αυτοκίνητα που υπάρχουν δεν μας εμποδίζουν καθόλου, και τώρα το μόνο που χρειάζεται να κάνω είναι να πάω ίσια. Χρειάζομαι κάποιο σημείο αναφοράς. Θα κρατήσω σαν σημείο αναφοράς την πόρτα που θα μπούμε μέσα. Θα κοιτάξω να έχω το ίδιο κενό αριστερά δεξιά. Εκεί είσαι. Κατεβάζω την πόρτα μου να δω μήπως χρειάζεται να σηκώσω ή να χαμηλώσω τον μπάμπι. Και φαίνεται ότι κάναμε ακόμα μια φορά μια πολύ υπέροχη δουλειά. Υπέροχο. Δεν χρειάζεται να είναι καλύτερο από αυτό. Οκ. Με κάποιο τρόπο.
ώρες ενθουσιάζομαι πολύ με τον τρόπο που παρκάρω. Τι γίνεται ρε μες. Τώρα θα βυθιστεί στην Άβυσσο. Αλλά δεν το λες και χάλια. Πού να σε... Τι με βάζετε να κάνω. Ύψος 3,8. Χωράμε. Χρήση της ράμπας maximum 15 λεπτά. Και μετά εδώ για μας έχει μέρος. Έχει μέρος. Αλλά δεν έχει αρκετό μέρος για να έρθουμε με τη μούρη και να γυρίσουμε εδώ. Οπότε θα το πάρουμε όλο με την όπιστα. Και φαίνεται να έχει αρκετό μέρος να μπούμε μέσα. Οπότε πάμε να πάρουμε τον πάγο. Λοιπόν, πρέπει να πάμε με την όπισθεν. Ας κάνουμε τη ζωή μας εύκολη. Όσο πιο πολύ χώρο έχεις για να γυρίσεις, χρησιμοποίησέ τον όλο. 1 εκατοστό είναι 1 εκατοστό. Λοιπόν, εκεί που θα μπούμε, τα μάξι ουσιαστικά χωράει ίσα ίσα. Οπότε το πρώτο που θα κάνω
είναι να έρθω όσο το δυνατόν πιο κοντά στο αυτοκίνητο που είναι ήδη παρκαρισμένο, αρχίζω να έρχομαι όσο το δυνατόν πιο κοντά στο αυτοκίνητο που είναι ήδη παρκαρισμένο. Τώρα, για να μην τον χτυπήσω, θα συνεχίσω να πηγαίνω ίσια μέχρι εδώ. Εδώ αυτή τη στιγμή ο άξονας της κίνησης είναι ακριβώς στο σημείο του αυτοκινήτου που είναι τέρμα έξω. Τώρα θα αρχίσω να στρίβω. Θα αρχίσω να στρίβω. Ρίχνω και μια ματιά από εδώ, μην κοπανίσω κανένα. Τώρα από πίσω μου έχω μια κολόνα. Αυτή την κολόνα αρχίζω τώρα να τη βλέπω και φαίνεται ότι την έχω καθαρίσει. Τώρα χρειάζομαι ένα σημείο αναφοράς για να αρχίσω να κάνω όπισθεν ίσια. Τώρα βλέπω ότι είμαι παράλληλα με το αυτοκίνητο που έχω δίπλα μου, οπότε αρχίζω και ισιάζω. Έχω μια κολόνα από εκείνη την πλευρά, μπορώ να το έχω και εκείνο σαν σημείο αναφοράς και πρέπει να θυμάμαι ότι και εκείνη πρέπει να την καθαρίσουμε για να ανοίξει η πόρτα. Τώρα αφού είμαι εδώ παράλληλα στο άλλο αμάξι, αρχίζω να ανοίγω την πόρτα μου. Σε αυτό η κάμερα είναι μεγάλη βοήθεια, γιατί βλέπω πόσο κάτω είναι. Εν τω μεταξύ φαίνεται ότι στο χειριστήριό μου οι μπαταρίες έχουν αρχίσει να τα παίζουν. Λοιπόν, τώρα κοίταξε τι άλλο γίνεται. Από τη μια πλευρά η πόρτα μου σχεδόν ακουμπάει και από την άλλη έχω μπορεί και 30 πόντους. Για ποιο λόγο? Γιατί εκεί έχει ένα σκαμνί και το μισό αυτοκίνητο είναι κάτω. Οπότε θα κάνω όπισθεν κι άλλο μέχρι που να ανεβάσω και την άλλη τη ρόδα. Τώρα αρχίζει να ανεβαίνει η ρόδα μου. Και είναι κάπως καλύτερα. Θα κατέβω κάτω να δω με τα ίδια μου τα μάτια πώς έχουν τα πράγματα, γιατί σαν τα μάτια δεν έχει. Kanske jag måste komma lite fram. Det funkar så här också. Det funkar. Φαίνεται να το έχουμε καταφέρει. Τώρα καλά μπήκαμε, αλλά πρέπει να βγούμε κιόλας. Τώρα σημείο αναφοράς η κολόνα και η λάμπα που έχω τέρμα πίσω. Τέρμα κάτω εκείνη η μικρή λαμπίτσα. Πρέπει να καθαρίσει την κολόνα. Και είμαστε κάπου εδώ, την καθαρίσαμε. Τώρα μπορώ χωρίς πρόβλημα να αρχίσω να στρίβω. Τώρα αλλάζω φόκους στον άλλο τον καθρέφτη για να δω μήπως χτυπήσω το αυτοκίνητο που είναι παρκαρισμένο. Έχουμε
Ο Μπάμπης θεωρεί ότι θα χτυπήσουμε, αλλά όπως βλέπεις υπάρχουν τουλάχιστον 30 πόντους έχουμε. Οπότε από αυτή την κατάσταση έχουμε βγει νικητές. Μπορούμε να είμαστε περήφανοι για τη δουλειά που έχουμε κάνει και πάμε στο επόμενο.